Πολλές ιστορίες έχουν ακουστεί για το δάσος της Φανερωμένης στη Σαλαμίνα. Κοντά στο μοναστήρι, εμφανίσεις μαυροφορεμένων γυναικών που προκαλούν τρόμο στους περαστικούς. Κάποιοι αναφέρουν ότι το συγκεκριμένο δάσος, κοντά στις παλιές κατασκηνώσεις, είναι στοιχειωμένο. Και όσοι προσπάθησαν να μείνουν βράδυ, έφυγαν τρομαγμένοι από ανεξήγητες δραστηριότητες, ήχων, σκιών και εμφανίσεις διαφόρων μορφών. Συγκλονιστική είναι η μαρτυρία ενός κατοίκου που μας ανέφερε ότι κάποιο βράδυ που πέρασε με το αυτοκίνητό του από το συγκεκριμένο σημείο, ξαφνικά στη μέση του δρόμου εμφανίστηκε μια μαυροφορεμένη γυναίκα, κάνοντάς του νόημα να σταματήσει. Εκείνη τη στιγμή που σταμάτησε, η μαυροφορεμένη γυναίκα πλησίασε το αυτοκίνητο και έβγαλε μια τρομακτική κραυγή. Ο μάρτυρας αναφέρει ότι η συγκεκριμένη γυναίκα δεν είχε πρόσωπο, αλλά μια μαύρη σκιά κάλυπτε όλο το πρόσωπό της. Αμέσως άρχισε να τραντάζεται το όχημά του με μεγάλη ένταση και φοβισμένος ο μάρτυρας κατεβαίνει από το όχημα και η γυναίκα εξαφανίζεται. Η ομάδα The Unknown πήγε στο στοιχειωμένο δάσος καθώς και στις εγκαταστάσεις εγκαταλελειμμένης κατασκήνωσης που είναι μέσα σε αυτό το δάσος για να ερευνήσει αν όλα αυτά είναι μύθος ή πραγματικότητα. Οι ερευνητές της ειδικής ομάδας ερευνών ανεξήγητων φαινομένων The Unknown έχει φτάσει στο στοιχειωμένο δάσος Φανερωμένης στη Σαλαμίνα και κατευθύνονται στην παλιά κατασκήνωση για να τοποθετήσουν τον ειδικό τεχνολογικό εξοπλισμό για την καταγραφή όλων των οπτικοακουστικών δραστηριοτήτων στον περιβάλλοντα χώρο. Η ειδική ομάδα ερευνών θα καταγράψει και συλλέξει τεχνολογικά στοιχεία καταγραφής του περιβάλλοντα χώρου και όλο το υλικό θα αξιολογηθεί από τους ερευνητές για τα ορθά συμπεράσματα της έρευνας. Η ειδική ομάδα ερευνών The Unknown χρησιμοποιεί ειδικό τεχνολογικό εξοπλισμό για την αντικειμενική αξιολόγηση των συμπερασμάτων στην κάθε έρευνα. Εδώ βρισκόμαστε στη Σαλαμίνα, έχουμε έρθει στη δάσο της Φανερωμένης. Έχουν ακουστεί πάρα πολλές ιστορίες για εδώ. Η πιο διαδεδομένη είναι για μια γυναίκα με μαύρα που εμφανίζεται τους περαστικούς και τους τρομοκρατεί. Σε όσους έχουμε μιλήσει μέσω τηλεφώνου ή πληροφοριών με email μας δίνουν το ίδιο πράγμα, ότι κάποια εμφανίζεται εδώ σε αυτό το χώρο που ήταν η παλιά κατασκήνωση, κάποια γυναίκα και τους τρομάζει. Εμείς σήμερα θα στήσουμε εξοπλισμό, έχουμε φέρει όλο το τεχνολογικό εξοπλισμό της ομάδας, να δούμε αν όλα αυτά ισχύουν. Λοιπόν, αρχίζουμε τη διαδικασία του στισίματος. Να πούμε ότι υπάρχει μια υπόθεση που έχει απασχολήσει την αστυνομία σε αυτό το μέρος. Ότι είχε χαθεί κάποιο παιδί, ότι ακολούθησε μία από αυτές τις μαυροντημένες που εμφανιζόταν. Εδώ λέει ότι ήταν ένα αυτοκίνητο με δύο άτομα. Ήταν στη λεωφόρο Φανερωμένη. Εμφανίζεται η γυναίκα, του κάνει νόημα του μυαλού ακολούθησέ με. Ο άλλος που ήταν μέσα έπαθε σαν ύπνωση. Σηκώνεται λοιπόν ο συνοδηγός, μπαίνει μες στο δάσος με τη γυναίκα και χάνεται. Ναι, αυτό ακριβώς. Και από τότε λέει ότι τον ψάχνει και η αστυνομία. Έχουν περάσει 4 χρόνια. Ναι, δεν έχει συνεχίσει η υπόθεση. Ναι. Έτσι λέει, δεν ξέρουμε αν είναι πραγματικό το γεγονός. Εμείς θα πάρουμε τις μετρήσεις, θα πάρουμε σήμερα. Θέλετε να πνίξετε σίγουρα. Εδώ. Από εδώ κάτω, καλύτερα να είμαστε από κάτω. Όχι, εδώ πώς είμαστε, γιατί. Κάτσε εδώ, κοιτά.
Κάτσε λίγο να στήσουμε. Βάλτε μου τρίποδο έξω. Βάλτε μου ένα τρίποδο έξω. Θα δουλέψω τον κατευθυντήρα. Και εγώ αν θες. Εγώ κόπηκα ήδη. Πώς είναι εμένα. Δεν ξέρω. Θα σου βάλω τα ηχεία, να έχεις κουμπί. Θα πεις δεν έχεις ένα χαρτομάτιλο. Θες. Κόπηκε. Φεύγα από αυτά τα χέρια μου. Δώσε τσέτα κατάρι. Πρώτο το διαδευτήριο. Και στο φαρμακείο να παρέχει πολλές φορές. Τι είχες να ζήσω. Οι ερευνητές της ειδικής ομάδας ερευνών ανεξήγητων φαινομένων The Unknown ετοιμάζουν την τοποθέτηση του τεχνολογικού εξοπλισμού για να καταγράψουν κάθε δραστηριότητα στο συγκεκριμένο χώρο. Όχι και το αυτό, το άλλο σκόπ. Άλλο σκόπ. Δεν είναι βαριά τώρα, είναι. Ένα μικρό σώπημα, ένα τέτοιο. Λοιπόν, εδώ είναι τα μηχανήματα, αρχίζουμε και στήσουμε σιγά σιγά τα μηχανήματα. Το φακό που το έδωσε το κανόνα, ναι. Ναι. Αρχίζουμε και γράφουμε όλους τους ήχους.
Άμα βάλει μια τσάντα. Ναι. Ναι. Δεν διαβάζεις το άλλο όμως. Να ανοίξουμε και το σταυρό. Να ανοίξουμε και το σταυρό. Ναι, άνοιξε εσύ. Δεν πιάνει σήμερα. Θα μας το φτιάξω. Κοίτα, τσαντάκι εδώ με μπαταρία. Όπου υπάρχει εκπομπή, θα αρχίσει και θα κάνει σήμα. Έχεις βάλει το πληκτήριο? Ναι. Έχεις βάλει πολύ? Ναι. Θα έχεις βάλει στα αυτιά σου? Ναι, βέβαια. Πώς την αλλή. Το πεντακαλέγω. Τώρα. Κοίτα. Κάνε την εκπομπή αυτό. Άσχη μου σώζει μόνο εδώ και κάτω. Και άλλη τρύπα. Το ίδιο κλειδάκι ανοίγει, έτσι. Τώρα. Πότε. Κάποιο ακούω, εσένα. Κοίτα, σένα βγει πάνω μέσα. Κοίτα, βγαίνει κάτι. Δεν είναι και κάνω. Πώς είναι βάλουμε στο παραπάνω. Θέλεις ένδειξη. Πολύ, πολύ. Και εδώ έχει διάφορες μεταβολές. Και εδώ ενδείξεις, αλλά μικρές. Να πάρουμε για απ' έξω από το σπίτι. Εδώ είναι το προστικιωμένο εδώ. Βάζω, είμαστε ακριβώς στο κέντρο. Ένα πολύ ενδιαφέρον είναι αυτό τώρα. Πουλάει. Σε πιάνεις εκπομπή, Ναι. Σε διάφορα δωμάτια. Μικρά φεύγουν διάφορα. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ με το γάζ, θα κάνουμε μια περιμετρική γύρω από το σπίτι. Ναι, να δούμε αν αυτές οι μεταβολές υπάρχουν και έξω από το χώρο.
Έχουν και έξω, Πάει πολύ. Πώς θα γίνει, είναι κάτι πολύ. Δεν το έκανα στο πράγμα. Άλλο εκεί. Ναι. Απέναντι, ναι. Να κάνουμε και μια περιμετρική. Εννοείται, απλώς... Οι περισσότερες πληροφορίες που έχει λάβει η ομάδα αφορά το συγκεκριμένο κτίριο της παλιάς κατασκήνωσης, που στον περιβάλλοντα χώρο του οι ερευνητές έχουν ξεκινήσει την έρευνα από αυτό το σημείο και στη συνέχεια θα κινηθούν και στο δάσος για να συλλέξουν στοιχεία. Δεν κάποιες μεταβολές, δεν είναι και... Δεν είναι πολύ μεγάλο. Όσο δυνατόν το δείχνει ένα θα γίνει, όλο σπίτι. Δεν είναι και όλες οι στιγμές ίδιες. Θα κάτσουμε ώρα να δούμε. Εδώ. Μια κοπέλα μέσω ίντερνετ μας είχε πει για αυτή την ιστορία. Αυτή μας κάλεσε εδώ να έρθουμε να δούμε μαζί με τον φίλο της. Επικοινωνήσαμε μέσω Facebook ότι σε αυτό το δάσος υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες. Ψάχνοντας μετά τις ιστορίες, είδαμε ότι είναι πάρα πολλές οι αναφορές. Ναι, έχει τραβήξει πολύ κόσμο στο συγκεκριμένο μέρος. Στο συγκεκριμένο σπίτι έχουν έρθει πάρα πολύ να το ερευνήσουν. Σε κάποιο βίντεο που είδα, φάνηκε μια. Αυτοί παρουσιάζουν ότι υπήρχε μια σκιά στην πόρτα με το που έμπαινε μέσα. Δεν ξέρουμε πόσο πραγματικό είναι, δεν είναι, γι' αυτό θα με μηνύματα να δούμε. Γιατί καμιά φορά το μάτι μπορεί να ξεγελάσει πολύ εύκολα. Σίγουρα. Πάμε το δω μάλλον καλύτερα. Κατεβαίνουμε από εδώ. Νομίζω ότι είναι λίγο ψηλά από εκεί. Δεν πρέπει να έχεις καλά. Έχει. Δεν τα δω. Έχει μια τρύπα από εδώ. Πρόσεχε. Αυτό το καλό λίγο. Αυτό τώρα έχει υπόγειο που μπαίνεις εδώ. Απλά δεξαμενή. Μάλλον για νερό παλιά.
Παλμούκια μου. Ναι. Δεν μου σταθερό, λοιπόν. Πρόσεχε πατάς, λέω. Με έχει μια τρύπα σαν την άλλη. Καλύτερα μην πατάτε εκεί. Εδώ φτιάξανε βάσκο, φτιάξανε σπίτι, Δεξαμενίδα, δεν είναι. Εδώ είμαστε... Λοιπόν, κούφιο είναι. Δεξαμενίδα. Μην πατάτε, μην το κάνεις εδώ και πας στα αγορά. Λοιπόν, πάμε πέτα προς το σπίτι, γιατί έχουμε αφήσει όλο τον εξοπλισμό. Δεν μπορεί να πιάσουμε και κάποιο σημείο να το δούμε. Να κάτσουμε εκεί το βράδυ, να δούμε τι θα γίνει. Πάμε και στο δίκτυο. Το δίπλα τρίκημα, δεν πάμε κιόλας. Έχουμε περάσει κοντά 2 ώρες στο σπίτι είμαστε. Έχουμε ψάξει και γύρω-γύρω. Υπάρχει άλλο ένα κύμα λίγο δίπλα. Σε αυτό ως τώρα δεν έχουμε δει κάτι να καταγράφεται εμφανές. Θα το εξεργαστούμε και όλα τα σήματα να δούμε όντως συμβαίνει κάτι. Ναι, μεγάλες ενδείξεις δεν έχουμε πάρει. Έχει παρεμβολές γενικότερα. Περισσότερο έξω στο δάσος έχει μεγαλύτερες μεταβολές. Ναι, αλλά δεν δικαιολογείται γιατί τα διαδελειμμένα σπίτια έχω πει πολλές φορές ότι δεν έχουν ρεύμα, ενεργά ρεύματα. Τα κινητά μας είναι κλειστά. Δεν υπάρχουν ασύρματα τηλέφωνα, δεν υπάρχει τίποτα. Δηλαδή δεν λέω να παίρνει ενδείξεις τόσο έντονες. Ένα μηχάνημα ειδικά συνέχεια λαμβάνει κάποια μικρή συχνότητα. Αυτό τώρα μπορεί να. Και εγώ έπιασα αρκετές, ναι. Δεν είναι άλλοτε δυνατότερη να το βλέπεις σταθερό. Ναι. Και το έχουμε βάλει να μειώσουμε πολύ λίγο ευαισθησία, να το βάλουμε full. Πάντως αυτό το οίκημα εδώ δεν μας δείχνει κάτι το οποίο. Πάμε και στο δίπλα και μετά να δούμε και στο δάσος να μείνουμε, να δούμε εκείνη πώς παρουσιάζει κάτι. Πάρουμε το εξοπλισμό.